Φίλες και φίλοι, αυτή η παρουσίαση έχει ως θέμα το νέο ιστότοπο με την ονομασία fermentist.gr. Γιατί όμως Fermentist? Fermentist είναι αυτός ο οποίος εκτελεί τις ζυμώσεις, είναι αυτός ο οποίος διεξάγει τις ζυμώσεις, παράγοντας ζυμωμένα εδόδημα προϊόντα. Ο ιστότοπος αυτός είναι σε μορφή blog. Η παρουσίαση γίνεται το Σεπτέμβριο του 2023 και αυτή τη στιγμή η θεματολογία περιέχει όλα εκείνα τα άρθρα τα οποία έχουν δημοσιευτεί στις άλλες δύο ιστοσελίδες. Μέχρι τώρα είδαμε ζυμώσεις οι οποίες λαβαίνουν χώρα κυρίως στα συνήθη, στα καθιερωμένα γαλακτοκομικά προϊόντα. Βέβαια, έχουν γίνει και παρουσιάσεις, έχουν δημοσιευθεί και άρθρα τα οποία αναφέρονται στην παρασκευή του ποτού κομπούτσα, έχουν γίνει και παρουσιάσεις, έχουν δημοσιευθεί και άρθρα τα οποία αναφέρονται στην καινοτόμο παρασκευή ενός γαλακτοκομικού προϊόντος μέσω της χρησιμοποίησης του σκόμπι από το ποτό κομπούτσα. Έχουν γίνει και παρουσιάσεις, έχουν δημοσιευθεί και άρθρα τα οποία αναφέρονται στην παρασκευή ενός αφρόδους όξινου προβιωτικού αλκοολούχου γάλακτος και επίσης έχουν δημοσιευθεί άρθρα και έχουν γίνει παρουσιάσεις που αναφέρονται στην παρασκευή ενός αφρόδους όξινου αλκοολούχου ποτού από ορό γάλακτος. Και φυσικά είναι στις προθέσεις μας να γίνουν επιπλέον παρουσιάσεις και να δημοσιευθούν περισσότερα άρθρα τα οποία θα σχετίζονται με την αλκοολική ζύμωση. Θα μιλήσουμε για την Παρασκευή Ίνου, για την Παρασκευή Ζήθου, για την Παρασκευή Μιλίτη, με εκείνον τον εκτενή και λεπτομεριακό, μα και συνάμα απλό και κατανοητό τρόπο, ο οποίος χαρακτηρίζει τα ήδη δημοσιευμένα άρθρα μας. Αλλά δεν θα περιοριστούμε μόνο σε αυτό το πεδίο των ζυμωμένων αλκοολούχων ποτών. Φιλοδοξία μας είναι να παρουσιάσουμε οτιδήποτε έχει σχέση με τα ζυμωμένα εδόδημα προϊόντα τα οποία καταναλώνονται σε ολόκληρο τον πλανήτη. Όμως αλήθεια, εσείς ποια ζυμωμένα ποτά και τρόφιμα γνωρίζετε? Σίγουρα όλοι ξέρετε ότι το ψωμί, οι βρώσιμες ελιές σε άλμη, καθώς και τα διάφορα τουρσιά αποτελούν προϊόντα ζύμωσης. Κάποιοι από εσάς γνωρίζουν ότι και το μέλι και το τσάι και το κακάο και τα λουκάνικα καθώς και κάποια άλλα είδη κρεατικών και ψαριών αποτελούν προϊόντα ζύμωσης. Πόσοι όμως από εσάς γνωρίζουν το ιαπωνικό νάτο? Πρόκειται για φασόλια σόγιας τα οποία ζυμώνονται από τον μικροοργανισμό Bacillus subtilis variety natto, ο οποίος ανήκει μάλλον στα οξυγαλακτικά βακτήρια. Πόσοι όμως γνωρίζουν το ιαπωνικό σάκε ή αμαζάκε? Πρόκειται για ποτά, για ροφήματα, τα οποία προέρχονται από τη ζύμωση του ρυζιού από τον μικροοργανισμό, ο οποίος ανήκει στο είδος Aspergillus oryzae, ο οποίος ανήκει στις μούχλες. Πόσοι όμως γνωρίζουν τη σάλτσα σόγιας, η οποία χρησιμοποιείται κατά κόρον στην Ανατολική και στην Νοτιοανατολική Ασία? Πρόκειται για φασόλια σόγιας και ρύζι ή κρυθάρι ή σιτάρι, τα οποία έχουν υποστεί ζύμωση δύο σταδίων. Στο πρώτο στάδιο στη ζύμωση εμπλέκεται ο μικροοργανισμός Aspergillus oryzae και στο δεύτερο στάδιο εμπλέκονται ζυμομύκητες και οξυγαλακτικά βακτήρια. Μία παραλλαγή της σάλτσας σόγιας αποτελεί και το ιαπωνικό μίσο, το οποίο είναι πάστα σόγιας. Και φυσικά μπορούμε να συνεχίσουμε αυτή την ωραία ξενάγηση αναφέροντας το κορεάτικο κίμτσι. Πρόκειται για ένα προϊόν το οποίο προκύπτει από τη ζύμωση των λαχανικών από οξυγαλακτικά βακτήρια, τα οποία οξυγαλακτικά βακτήρια ανήκουν στα γένη Lefkonostoc, Lactobacillus και Weiswella. Και σίγουρα δεν πρέπει να παραλείψουμε να αναφέρουμε το κινέζικο
τέμπε. Πρόκειται για φασόλια σόγιας, αλλά και για σπόρους δημητριακών, τα οποία έχουν ζυμωθεί από μικροοργανισμούς, από μούχλες, οι οποίες ανήκουν στο γένος Rhizopus. Φίλες και φίλοι, πολλές φορές έχουμε αναφέρει ότι για να φτιάξουμε το οποιοδήποτε ζυμωμένο τρόφιμο χρειαζόμαστε τρία πράγματα. Χρειαζόμαστε το αρχικό συστατικό, δηλαδή χρειαζόμαστε το υπόστρωμα, το γάλα για τα γαλακτοκομικά, το ίνογλεύκος για το κρασί, το ζυθογλεύκος για την πύρα, χυμός φρούτων για τον μιλίτη, το ζυμάρι για το ψωμί, τα λαχανικά για τα τουρσιά και τα φασόλια σόγιας για το νάτο. Βέβαια, για το τουρκικό παραδοσιακό σαλγκάμ τα πράγματα είναι περισσότερο περίπλοκα, καθώς το υπόστρωμα αποτελείται από μαύρο καρότο, από πληγούρι, από πουργούρι και από προζύμι. Όλα αυτά τα συστατικά ζυμώνονται σε δύο στάδια από οξυγαλακτικά βακτήρια και από ζυμομύκητες. Χρειαζόμαστε τη μαγιά, δηλαδή χρειαζόμαστε τους μικροοργανισμούς οι οποίοι θα πραγματοποιήσουν τη ζύμωση και χρειαζόμαστε να μας πούν και τις συνθήκες της επόασης, δηλαδή σε ποια θερμοκρασία και για πόσο χρονικό διάστημα θα διαρκέσει αυτή η επόαση, αυτή η ζύμωση. Το αρχικό συστατικό, το υπόστρωμα, μπορεί να είναι οτιδήποτε, αρκεί να έχει τέτοια χαρακτηριστικά ώστε να δημιουργεί ευνοϊκές συνθήκες για την ανάπτυξη των μικροοργανισμών. Οι μικροοργανισμοί για την ανάπτυξή τους απαιτούν αζωτούχες ενώσεις, απαιτούν ζάχαρα, απαιτούν στοιχεία και βιταμίνες και φυσικά απαιτούν ένα φιλικό περιβάλλον το οποίο καθορίζεται από παραμέτρους όπως είναι η τιμή pH, το οξυδοαναγωγικό δυναμικό, οι ανταγωνιστές μικροοργανισμοί, οι φυσικοί παρεμποδιστές, οι τοξικές ουσίες, καθώς και από άλλες παραμέτρους. Αυτά όλα τα λέμε για να καταλάβουμε ότι και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να φτιάξουμε ένα νέο υπόστρωμα, να φτιάξουμε το δικό μας νέο υπόστρωμα. Για παράδειγμα, ως αρχικό συστατικό, ως υπόστρωμα, εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω χυμό ντομάτας ή πολτό ντομάτας. Ως αρχικό συστατικό, εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω πουρέ πατάτας ή ως αρχικό συστατικό, ως υπόστρωμα, εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω πολτό λαχανικών ή ακόμα εγώ μπορώ να κάνω συνδυασμούς διαφόρων υλικών, διαφόρων συστατικών. Υπάρχουν λοιπόν πολλοί τρόποι για να φτιάξουμε ένα ιδιαίτερο, ένα ξεχωριστό προϊόν. Αλλά ας δούμε και κάτι άλλο. Αντί να μπαίνω στη χρονοβόρα, στην κουραστική, στην πολυέξοδη διαδικασία της βινοποίησης, έτσι ώστε να φτιάξω το κατάλληλο ζυθογλεύκος για να μπορέσω να παρασκευάσω την πύρα μου, εγώ μπορώ να πάρω νερό στο οποίο θα προσθέσω διαδοχικά τις κατάλληλες αζωτούχες ενώσεις, τα κατάλληλα ζάχαρα, τις κατάλληλες βιταμίνες, τα κατάλληλα στοιχεία ή ακόμα και διάφορα ένζημα, έτσι ώστε να φτιάξω ένα ιδιαίτερο ζυθογλεύκος, το οποίο θα μου δώσει και μία ξεχωριστή μπύρα. Τι θα πρέπει να θυμάμαι? Ότι οι μικροοργανισμοί χρειάζονται συγκεκριμένα συστατικά και δεν τους ενδιαφέρει από πού προέρχονται αυτά τα συστατικά. Όμως και για όλα αυτά τα ζητήματα θα μιλήσουμε στο Fermentist GR. Η δράση των μικροοργανισμών απάνω στο υπόστρωμα θα δημιουργήσει το ζυμωμένο προϊόν. Ουσιαστικά λοιπόν ο πραγματικός ζυμωτής, ο πραγματικός Fermentist είναι οι μικροοργανισμοί. Πάμε αυτό να το καταλάβουμε καλύτερα. Πήξαμε το γάλα. Διαιρέσαμε το δημιουργούμενο πίγμα. Αυτό εδώ το πίγμα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης έχει την ίδια αδιάφορη και την ίδια επίπεδη γεύση. Όταν όμως αυτό το άψυχο υλικό ζυμωθεί,
τότε μία απίστευτη ποικιλία προϊόντων με διαφορετικά αρώματα και με διαφορετικές γεύσεις μπορεί να δημιουργηθεί. Εσείς οι ίδιοι εμπειρικά γνωρίζετε ότι εμπολής το ίδιο ισχύει για την μπύρα και για το κρασί. Δηλαδή ο μούστος είναι ίδιος σχεδόν παντού, όμως υπάρχουν χιλιάδες διαφορετικά είδη κρασιών. Άρα λοιπόν είναι το είδος των μικροοργανισμών καθώς και οι συνθήκες της ζύμωσης οι οποίες θα επιδράσουν και θα καθορίσουν τα χαρακτηριστικά του τελικού προϊόντος. Οι μικροοργανισμοί οι οποίοι θα επιτελέσουν τη ζύμωση ονομάζονται καλλιέργειες εκκίνησης, starter cultures, και συνήθως διατίθενται με τη μορφή DVS σε συσκευασίες όπως αυτές εδώ. Δηλαδή τα τυροκομεία, τα εινοποιεία, τα ζυθοποιεία, τα αλαντοποιεία χρησιμοποιούν τέτοιες καλλιέργειες. Οι καλλιέργειες αυτές διατίθενται στο εμπόριο σε χαμηλές τιμές. Στο fermentist.gr θα δούμε το πώς επιλέγουμε αλλά και το πώς χρησιμοποιούμε όλες αυτές τις καλλιέργειες. Τι άλλο μας ενδιαφέρει πραγματικά να προβάλλουμε στον ιστότοπο fermentist.gr. Με ποιο τρόπο θα φτιάξω νέα προϊόντα? Μπορώ να προσθέσω μικροοργανισμούς του κρασιού ή μικροοργανισμούς της μπύρας στο γάλα, ώστε να φτιάξω ένα τυρί ή ένα ξινόγαλο? Μπορώ να προσθέσω τους μικροοργανισμούς των τυριών στο ινογλεύκος ή στο ζυθογλεύκος για να φτιάξω μια μπύρα ή ένα κρασί? Εάν αυτά ακούγονται περίεργα σε κάποιους από εσάς, εδώ έχω μια πρωτοποριακή καλλιέργεια για την παρασκευή μπύρας, η οποία περιέχει και οξυγαλακτικά βακτήρια. Φίλες και φίλοι, η αλήθεια είναι ότι μεγαλώνουμε και διαβιούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο περιορίζει τη σκέψη μας. Μαθαίνουμε να κάνουμε τα ίδια πράγματα με τον ίδιο τρόπο όλη μας τη ζωή. Ακόμα και άνθρωποι που διδάσκουν σε πανεπιστήμια δεν διαθέτουν μια στοιχειώδη φαντασία και ένα ελάχιστο πρωτοποριακό πνεύμα ώστε να μεταλαμπαδεύσουν μια νοοτροπία νεωτερισμού στους φοιτητές και στους εκπαιδευομένους. Όμως η εξέλιξη είναι στη φύση του ανθρώπου. Και έτσι άνθρωποι με σοβαρότητα και μεράκι έρχονται και καλύπτουν αυτό το χώρο, χωρίς οι ίδιοι να διαθέτουν αρχικά τουλάχιστον τις απίστευτα εξειδικευμένες γνώσεις. Εδώ, σε αυτή τη φωτογραφία, ο παρασκευαστής έφτιαξε ένα blue cheese προσθέτοντας και σάλτσα σόγιας κατά το στάδιο της στράγγισης του τυροπήγματος, κατά το στάδιο της εισαγωγής του τυροπήγματος στα καλούπια. Όπως αναφέραμε, αυτή η σάλτσα σόγιας περιέχει τον μικροοργανισμό Aspergillus oryzae. Στην επάνω φωτογραφία βλέπουμε να εμφανίζεται το τυρί με τη σάλτσα σόγιας στο κέντρο. Τι βλέπουμε στην κάτω φωτογραφία? Τα ένζημα τα οποία απελευθερώνονται από τον μικροοργανισμό Aspergillus oryzae μετατρέπουν το άμυλο της σάλτσας σε ζάχαρα. Αυτά τα επιπλέον ζάχαρα προωθούν την ανάπτυξη των βακτηρίων και των μουχλών της αρχικής καλλιέργειας και βλέπετε ότι αυτές οι μούχλες έχουν αναπτυχθεί τώρα και στο εσωτερικό του τυριού. Και φυσικά οι γεύσεις είναι μοναδικές. Πρόκειται για οικιακές παρασκευές οι οποίες δεν υπάρχουν πουθενά στις αγορές. Και φυσικά υπάρχουν πολλές περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι συνδύασαν το αποτελεσματικό marketing με τη δημιουργία νέων επιτυχημένων προϊόντων και έγιναν διάσημοι. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι παρόλο που η αγορά κατακλείζεται συνεχώς από νέα προϊόντα, πάντα θα υπάρχει χώρος για το σοβαρό παρασκευαστή. Αξιοποιήστε λοιπόν την ευκαιρία που παρουσιάζεται, καθώς ο προσανατολισμός των μεγάλων εταιριών τροφίμων και ποτών είναι μόνον στη μείωση του κόστους παραγωγής
και οι ίδιες αδιαφορούν για την παραγωγή ποιοτικών προϊόντων υψηλής προστιθέμενης αξίας. Από εμάς εξαρτάται εάν θα μπορέσουμε να παρασκευάσουμε ένα ρόφημα του καφέ ή ένα ρόφημα του κακάο, το οποίο εκτός από μια θεσπέσια εξωτική γεύση θα έχει και προβιωτικές ιδιότητες. Παρακολουθώντας συστηματικά την ιστοσελίδα fermentist.gr και τις παρουσιάσεις στο YouTube, θα σας δοθεί η δυνατότητα να αποκτήσετε ουσιαστικές γνώσεις, να κατανοήσετε το θαυμαστό κόσμο των ζυμώσεων και να φτιάξετε τα δικά σας νέα προϊόντα. Fermentist.gr λοιπόν, ο ιστότοπος των φίλων των ζυμώσεων και των ζυμωμένων προϊόντων. Και οτιδήποτε χρειαστείτε και δεν το βρίσκετε στην αρχική σελίδα, μπορείτε εδώ στην αναζήτηση να πληκτρολογήσετε μία λέξη και η μηχανή αναζήτησης θα εμφανίσει όλα τα σχετικά άρθρα. Ή επιλέγετε το blog μας και στη συνέχεια επιλέγετε το υπομενού και την κατηγορία την οποία επιθυμείτε να επισκεφτείτε. Φίλες και φίλοι, πολλές φορές σας έχουμε προτρέψει να ασχοληθείτε με την παρασκευή των ζυμωμένων προϊόντων. Μην ξεχνάτε! Με τις ζυμώσεις, τα αρχικά προϊόντα μπορούν και διατηρούνται μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Επίσης, τα ζυμωμένα προϊόντα έχουν ένα διαφορετικό flavor, κατά κανόνα πιο σύνθετο, σε σχέση με τα αρχικά προϊόντα. Και τα ζυμωμένα προϊόντα είναι αναντικατάστατα αναφορικά με τη θρεπτική τους αξία και την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος του ανθρώπου. Γεια χαρά!